Αμήν. Η πάτσα αλδευλέσκη πετουμέντε. Η ειρήνη του Ιησού Χριστού να είναι σε όλους μας. Εκ μπαγοντέλ ζουβιντόσιαμε. Έχουμε έναν Θεό ζωντανό. Αβιλάμ τε δικάστουμε. Ήρθαμε να σας δούμε. Αμαγόντελη του μαγόντελη. Γιατί έχουμε το Θεό σας και το Θεό μας είναι ένας Θεός. Αμπαρί μπουτσίσιαμε τε κεραστά και τα ναι. Όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Αμέντα ο Φραντσούζο de Rome. Είμαστε τσιγκάνοι από τη Γαλλία. Δάσα με γίνοντο του μέντε. Και έχουμε όμως τη σκέψη και σε εσάς. Εσείς σαβέκα καμάστε ζουτινά στα μαρεμανουσέν. Ξέρουμε ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που βοηθάνε εδώ πέρα τα Ρωμά. Εκ μπαγοντέλσιαμε. Γιατί έχουμε έναν ζωντανό Θεό, μεγάλο Θεό. Δεν υπάρχει όρια στο μεγάλο μας Θεό. Ακέρτζολ τσιγνούτα βέλα νοήρω λεμανουσέσκου. Αυτός χωράει μέσα στην καρδιά, που είναι τόσο μικρή, αλλά χωράει μέσα στην καρδιά μας. Ο Δέλ καμέλτουμε. Ο Θεός μας αγαπάει. Τα υπάτσα αλδευλές και πετούμαρε κερά. Η ειρήνη του Ιησού Χριστού να είναι σε όλα τα σπίτια σας. Ο Δέλ τα ζουτήλτουμε και στα κονέσκε. Ο Θεός να βοηθήσει όλους μας ό,τι έχουμε ανάγκη. Του με ρουτζίνα να μέντα, με ρουτζίνα στα να του μέντε. Εσείς να προσευχηθείτε για εμάς και εμείς να προσευχηθούμε για εσάς. Ο Δέλ τα ζουτήλτουμε και στα. Ο Θεός να σας βοηθήσει σε ό,τι έχετε ανάγκη. Ο Δέλ τε μπινίλτσα του μαρε παστερών. Ο Θεός να ευλογήσει τον ποιμένα και όλους τους εργάτες εδώ. Ο Δέλ τα ζουτήλτουμε και ο Θεός να μας βοηθήσει όλους μας. Αμήν. Να έρθει ολιόλια. Αβαίνω ολιόλια. Δόξα Κύριε, σε ευχαριστούμε. Amen. Sunt soltul menodel. Ο Θεός να ευλογεί. Raduime morilo ke sam katse. Είμαι πολύ χαρούμενος μέσα στην καρδιά μου που είμαι ανάμεσά σας. Esa evulava sar pagoda del mogotrayo. Γιατί θέλω να σας πω κάτι μέσα, τι έκανε ο Θεός μέσα στη ζωή μου. Me kana simas tinogo barileman de kangeri. Όταν ήμουν πιο μικρός, πήγαινα στην εκκλησία. Univar kana bariosa ne kangeri. Καθώς μεγάλωνα μέσα στην εκκλησία, Ke jolt ke sar religiona. έγινε για μένα σαν μια θρησκεία. Mange normal sa stavavka kangeri te beshav te Ήταν πολύ jirabav. ωραία να πηγαίνω στην εκκλησία, να κάθομαι. Ai kadiavi barilem. Barileman de kangeri. Και μεγάλωνα στην εκκλησία μέσα. Kana simas de shefta bershengo ansurisailem. Όταν ήταν 17 χρονών, αρρώστησε. Ai viloi gindo anemro. Ήρθε μέσα στο νου μου, στη σκέψη μου. Kamlem te janav sojal pe avrian de lumea. Είδα τι υπάρχει στον κόσμο. Ma mogotrayo antuci nas vorta angladel. Τότε στη ζωή μου δεν ήταν σωστή μπροστά στον Κύριο. Sas vudara puterdea nemroilo. Γιατί η καρδιά μου δεν ήταν σωστή. Ai lema te duriov katarodel. Lema te duriov. Te jomedur katarodel. Και απομακρυνόμουν πιο πολύ από το Θεό. Ai kotseo dushmano kamnate khal mogotrayo. Ο εχθρός ήταν αυτός που ήθελε να φανίσει τη ψυχή μου. Turbusardate me casa maro forum memori familia gelam tar me durte beshas. Όταν έφυγα πιο μακριά από την οικογένειά μου που καθόταν σε αυτό το σημείο, Ai kotsea o dushmano tsolmange gindo. ο εχθρός έφερνε πάντα σκέψεις μέσα στο νου μου. Te parajul muri familia te mekel mamuri romli te mekav savoren. Χώρισε με τη γυναίκα του, μάλλον με τη γυναίκα του, με την οικογένειά του. Ma meke sam rom tsigan. Εγώ είμαι τσιγκάνος, Na shiste me casa mekaria. ότι και εμείς οι τσιγκάνοι είναι πολύ δύσκολο να χωρίσουμε. Ai lema te kerav sa su chitrubul te kerav te se mekelma romli. Και αυτός που το μόνο που σκεφτόταν ήταν να δει τη γυναίκα του και να τη σκοτώσει. Lema te khav te piav te javanel diskoteki. Αυτός έτρωγε, έπινε, πήγαινε στα κλαμπ. Ci me avava star pel gesa. Δεν ήθελε να πάει ξανά πίσω στη γυναίκα του. Ane ku diavre masaz mai tinoro shav ke bushol Ezekiel e tinori ke bushol Shirel. Είχε δύο παιδάκια που το λέγανε Ζεκία και Ezekiel e Shirel. Ισερέλ. Ai von du kajona so mai zurale sandekado. Και αυτό ήταν ένα πράγμα που ήθελε να πάει πάλι πίσω γιατί κάτι πονούσε δυνατά. Και ande moker manaska mimos. Γιατί μέσα στην οικογένεια δεν υπήρχε αγάπη. Havas la kotrayo, havas malasa sakojes. Σαν κάθε μέρα υπήρχε μεγάλη σύγχυση. Sas ma chingara no kerjes ariat. Και το πρωί και το βράδυ όλα ήταν τα ίδια. Ayanejez kerjilem kadiade chogota vimure amigora durile mandar. Ήρθανε σε αυτόν στο σπίτι του μια μέρα οι φίλοι του. Lemate tatuif samrostato. Είχανε τα τατουά στα χέρια τους. Kamavas te kerav sa te nama eresav palakado altari. Και είπανε...
Cam avea să kerav să te n-am mai servible de vreșuvar. Και δεν ήθελε πλέον ξανά να μιλάνε για τα πράγματα του Θεού. Δεν ήθελαν να ακούσουν. Me e gindos asma. Te kerav susima te kerav te merav. Και έλεγε ότι αυτό που θα κάνω μια μέρα ή θα σκοτώσω κάποιον ή θα πεθάνω εγώ. Anegjes ar tradavas la matorasa. Μια μέρα που οδηγούσα το αυτοκίνητό μου, Me voisa să me bari chingar. υπήρχε μια μεγάλη σύγχυση, μια μεγάλη φασαρία. Tradav la matorasa le trin la dimineața ke. Τριμής. 3 am. Pozno sas. Eriate. Ήτανε 3 ξημερώματα και καθώς τα οδηγούσε, O dușmanul penel mange mudar tu la matorasa. ο εχθρός του βάλε στο μυαλό του να αυτοκτονήσει, να σκοτωθεί με το αυτοκίνητο. Cam avas te keravles. Ήθελε να το κάνει, Numai ce kerdemles. αλλά Ce kerdem? Ce areslem? δεν μπορούσε να το κάνει. Ήθελε να το κάνει, αλλά κάποιος του κρατούσε το τιμόνι. Janențo star ce kerdem. Ξέρετε τι έγινε? Che voi kereji ke me keravas la ke saka da la geli. Όταν ήταν στο σπίτι, άκουσε ένα τραγούδι. Me khavas malasa. Εγώ θα σε αφανίσω. Me penavas la ke te mekelma. Εγώ είναι αυτός που θα σε σκοτώσω. Voi penelas no, tu și te servis le devles. Μέσα μου άκουγα, όχι, εσύ θα γίνεις εργάτης του Θεού. Ai oges că cam avas mete mudarama la matorasa. Εγώ καθώς πήρα το αυτοκίνητο για να αυτοκτονήσω, Voi rugisa Elianda mande. κάποιος προσευχόταν για μένα. Ai la ko rugimos. Η προσευχή, Ce me clate que era mangedu, că ce me clate mudarama. η προσευχή είναι αυτό που μπορεί να αλλάξει, να μην αυτοκτονήσουμε και να προχωρήσουμε σωστά στη ζωή μας. Anegjes del madumaic pastoro. Και μια μέρα με πήρε ο Πιμένας τηλέφωνο Ai penel mangelolia. και είπε, Λιόλια, Si te del tuto de lecținoro. ο Θεός θα σου δώσει ένα παιδάκι Bebe tuto. Ai codo si te bușol Daniel. και θα το ονομάσεις Δανίλ. Sac dacă ți pisales cu anav. Και έτσι έβαλε το όνομα Δανίλ. Si te seres tu catar la tu odel ai că ți datu. Είναι ένα δώρο που το κάνει ο Θεός σε σένα. Că Daniel si odel si muro crisitori. Ο Δανίλ, το όνομα του Δανίλ που έβαλε ο Θεός είναι ο Σωτήρας. Aieta că ja visa strugusardata vela me cudoți no gola vriamasa. Μετά ήρθαν κάποιοι φίλοι του μετά από λίγο καιρό. Ai sama no de șuduito șona no december trubulta răcagelo bebeto. 22 Σεπτεμβρίου. Ai mea ne cuja vreama inchian de lumea simas. Dem așunava so penda o pastor ma chikerdem so penda mă pastor. Ο Πιμένας μιλούσε, αλλά αυτός δεν ήθελε να ακούσει τι έλεγε ο εργάτης του Θεού. Trubulsardate jasca șpita că boriorinas mișto te se avel te se răcagelo bebeto. Καθώς πήγε στο νοσοκομείο γιατί η γυναίκα του δεν ήταν καλά μαζί με το μωρό. Ai coțepenele doctorora cu bebeto ne mișto. Γιατί είπε ο γιατρός ότι το μωρό δεν είναι καθόλου καλά. Ai musa e taracajul mai sigo. Και αυτός στεναχωρέθηκε και είπε τι να κάνουμε. Aracajul bebeto ai merel. Το παιδί θα πεθάνει. Me coțe de magino că mă robeze handa cu diagela ne Εγώ mă τότε traio. σκέφτηκα, οι αμαρτίες μου ήταν αυτό που έγινε στο μωρό. Palaman de sicado. Από μένα ήρθε αυτό το πρόβλημα στο μωρό. Voi sa zurali. Murejuvli sa zurali. Η γυναίκα του ήταν πολύ δυνατή μαζί με τον Κύριο, Ai me manas kanchana mande. αλλά εγώ δεν είχα καθόλου καλή ζωή μαζί με τον Κύριο. Na kel mai ekbersh. Αλλά μία μέρα, Ai me merel mange ek bebeto. καθώς πήγε να πεθάνει το μωρό, Mai na kel ekbersh ai me merel mange ek bebeto. μουλό, Mulo, mule, trin bebeto ra mule. 3 παιδάκια δικά του πεθάνανε. Ai coțe sa mă traio catastrof manas ma kanchi me ferdi gela cam avas te merave te mekavsa. Και ήταν πάρα πολύ στεναχωρημένος και ήταν απογοητευμένος και πάντα σκεφτόταν να αυτοκτονήσει. Ma andegjes di clem mureșaves le bareste na kela ne moroker. Αλλά είδε και τα άλλα του παιδιά που μεγαλώνανε μέσα στο σπίτι. Ai pendem na ști mai javangle cadea. Δεν θα το κάνω αυτό. Ai ande cu doges manso trubulas ma nas kangeri, Καθώς πήγε μια μέρα στην εκκλησία, nas ek gili, άκουσε ύμνους, odel trubulas ma. ο Θεός του μίλησε. Gelema ne murisoba, Πήγε μέσα στο δωμάτιο, akar de mura romia, πήγε στη γυναίκα dem changangladel. και είπε, έλα να προσευχηθούμε να πάμε ξανά στο Θεό. Ai tso de me rugisalem tringes chanklistiek vorba na moromui. 3 μέρες δεν βγήκε ένα λόγο μέσα από το στόμα μου. Ferdi rovavas. Μόνο έκλαιγα. Aliarde ma bezehalo, Καταλάβαινα τις αμαρτίες aliarde μου. ma choro. Κατάλαβα τη ζωή την άσχημη. Aliardem ke muro traio angladel nas vorta.
Γιατί δεν ήμουν σωστός μπροστά στον A je Θεό. pervo vorba ke enklisti. Και το πρώτο λόγο που μίλησα, Sas devla mangav tutar yertimos. Θεέ μου, σε ευχαριστώ γιατί εσύ Kamav συγχωρείς. parpale tavav choshav. Θέλω, Κύριε Θεέ μου, να με κάνεις δικό σου παιδί. Aliardemnesko kamimos. Καταλαβαίνω ότι εσύ έχεις αγάπη. A je duito gela ke kerdem. Και δείτε, Τζες. Duito second thing that I do. Στη δεύτερη μέρα, Manglem latar yertimos katare romli manglim yertimos. και η γυναίκα μου, πήγα κοντά στη γυναίκα μου και της ζήτησα συγγνώμη να με συγχωρέσει. Kadosi de panj berche do pash. Αυτό ήταν πριν 15 χρόνια. Ajes gila bavle devles ke servivle devles. Τώρα μιλάει για τον Κύριο, ψέλνει για τον Κύριο. Odel damasa parpale. Και ο Θεός τα έκανε όλα καινούργια στη ζωή του. Ai mesi gela. Και έψαλε ακόμα έναν ύμνο. De trin berch. Για 3 χρόνια. Araka gila mengek bebeto ke bushol Isaac. Και έκανε, μετά από 3 χρόνια έκανε ένα μωρό που τον ονόμασε Ke Ισάκ. sizuralo. Και είναι δυνατό. Ke sisasto. Και είναι υγιής. Andel vazle Christos ke. Στα χέρια του Χριστού. Sabor tolpe. Όλα είναι ωραία. Andel vazle Christos ke. Στην αγκαλιά του Χριστού. Sisamisto. Όλα είναι ωραία. Ajes araklemo chacho kamimos. Σήμερα έχω αληθινή αγάπη. Benel tu menodel. Ο Θεός να σας ευλογεί. Amen. Αμήν. Αβραάμ. Hallelujah. Jesus, Lord. You stay here. You stay here. Dastume negjes la show na navle Να Christosko, έχουμε μια ευλογημένη ημέρα στο όνομα του Ιησού Χριστού. raduime morilo zurales, Είμαι πολύ χαρούμενος, μέσα μου πάρα πολύ χαρούμενος. kai vilam kamariplal kamaripea, Ήρθαμε να δούμε εδώ τους αδελφούς και τις αδελφές. benilo delle pastoron, Ο Θεός να ευλογεί τον ποιμένα και τους εργάτες meklamingotsan, που είμαστε όλοι μαζί σε αυτό το χώρο. te sunsol leodel, Ο Θεός να ευλογεί. penele bibla ke sam yek ano Christo, Ο Λόγος του Θεού μας λέει ότι είμαστε ένα εν Χριστώ. amesam Roma na Paris, Εμείς είμαστε τσιγκάνοι από το Παρίσι, avilam ane Athena, ήρθαμε στην Αθήνα, numa anglaliakale Christoske, αλλά στα μάτια του Χριστού, vosio shero, στο μυαλό, amesam ostato, αυτός είναι το κεφάλι και εμείς είμαστε το σώμα. consi Rome, Αν είμαστε τσιγκάνοι, consi Greco, αν είμαστε Έλληνες, consi Cristiano, τι είναι ο χριστιανός, sam yek, αν είμαστε χριστιανοί, είμαστε Αλληλούια. ένα. Αλληλούια. sam yek, amen. Είμαστε ένα. Ai barora duimos amen. Έχω μεγάλη χαρά που είμαι ανάμεσά σας. Me clama mare familien kere, Η οικογένειά μου είναι στο σπίτι. ai mangia Jesse barora duimos. Σήμερα έχουν πολύ μεγάλη χαρά Me canavtu menge vorba, που θα μιλήσουμε το Λόγο του Θεού. terno manushim, Είμαι κι εγώ νέος, 39 bershengo, 39 χρονών. si mai pureamen dar serviteur katse, Υπάρχουν πιο μεγάλοι εργάτες ανάμεσά μας. apene manga brama nestu e vorba. Και καθώς μου είπανε, Αβραάμ, εσύ θα διακονήσεις σήμερα. De bish bershan ave vorba le devleski. 20 χρόνια μιλάω το Λόγο του Θεού. De shuinia bershengo simas, Όταν ήμουνα 19 χρονών, kana simas an escola biblico. είχα πάει στο βιβλικό σχολείο. Kerdem du berskola, Έκατσα 2 χρόνια στο βιβλικό σχολείο ai trim bersh consecrationa. και 3 χρόνια ήμουνα μαθητευόμενος εργάτης. Ai por me kergilem pastori. Και μετά με χρήσαν επιμένα. De bish bersh parpale, 20 χρόνια πριν, me εγώ simas ek manush, ήμουνα ένας άνθρωπος calavas but droga. που έπαιρνα πολλά ναρκωτικά. Sovavas avri, Και ήμουν έξω. simas sarek manush ke manazes ker, ke manazes buchi, ke manazes gada. Ήμουνα ένας άνθρωπος άστεγος, χωρίς ρούχα, χωρίς τίποτα. Γιατί Sovavas avri, ήμουνα στα ναρκωτικά, όπως σας είπα, στα ναρκωτικά. chimajavas kamurodat, chimajavas kamuride. Δεν πήγαινα στη μάνα μου, δεν πήγαινα στον πατέρα μου, δεν πήγαινα σε κανέναν. Manaz mabal, Τα μαλλιά μου φύγανε. ke keravas angoas, Γιατί μέσα, barotristomos, γιατί μέσα είχε πολύ στρες, είχε πολύ άγχος. perenas morebal. Του πέσαν όλα τα μαλλιά. Ayanek jes, Αλλά μία μέρα, sas droga ne mande, καθώς ήμουνα στα ναρκωτικά, achipisartem podel, ζήτησα τον Θεό να με σώσει. apendem devla, Και είπα, Θεέ μου, Jesus,
Ιησού, Lema avria na droga. βγάλε με έξω από τα ναρκωτικά. Paru mo traio. Πάρε τη ζωή μου. Ayajes Σήμερα sim pastori. είμαι ποιμένας. Alleluia. Amen. Αμέν. Lamo de la natuniarico. Με πήρε ο Θεός από το σκοτάδι Aendama ne peschive diara. και με έβαλε στο φως. Alleluia. Αλληλούια. Odel si che paruvelo traio. Ο Θεός είναι που αλλάζει O τη ζωή Christos μας. si juvindo. Ο Ιησούς Χριστός είναι Αλληλούια. ζωντανός. Αλληλούια. Si ma jouvli, si ma chave. Η γυναίκα μου, τα παιδιά μου, Alleluia. Murichea e morojamutro boldepe dekshon. πριν ένα χρόνο βαπτιστήκαν και ο γαμπρός του και η κόρη του Ayajes service de και devles. σήμερα μιλάνε τον Λόγο του Θεού. Ferdio del sakirel kodiabuchi. Και ο Θεός εργάζεται σε όλα αυτά. Aiodello mashkaramende ajes. Ο Θεός είναι αυτός που σώζει όλους μας. Tu me pachalnes. Εμείς πιστεύουμε, Penele Biblia kadia. ο Λόγος του Θεού λέει, Doi va trin gene anemuro 2-3 ana. άτομα αν πιστέψουν, Messi mashkartumende. εγώ θα είμαι εκεί και θα βοηθήσω. Aio Cristo ci parugini sailo. Ο Ιησούς Χριστός θέλει να δει την προσευχή μας. Inke paruvelo traio. Θέλει να αλλάξει τη ζωή μας, να δούμε Inke σε αυτόν. koselle aswa. Αυτός βλέπει τα δάκρυά μας. Inke yertilo bezer. Αυτός είναι που συγχωρεί τις αμαρτίες. Inke sa sastiarel tu. Είναι αυτός που σώζει. O Jesus lo juvindo. Ο Θεός, ο Ιησούς Χριστός είναι ζωντανός. Alleluia. Αλληλούια. Amen. Αμέν. Alleluia. Amen. Kamlema tu mensages. Όλοι μαζί που είμαστε σήμερα εδώ, Te dav tu mensaduma. θέλω να πω κάτι. Padikimos. Θέλω να μιλήσουμε ότι ο Θεός βλέπει τα δάκρυά μας. Sardikes. Ό,τι και αν βλέπουμε. Evisiona. Να δούμε μια καινούργια όραση στη ζωή μας. Janav ke ajes na kas but. Σήμερα ξέρουμε ότι έχουμε πολλά πράγματα. Avilo COVID. Ήρθε το COVID, Kadala dubersh. 2 χρόνια, Du kadala lumia. έριξε όλο τον κόσμο κάτω. Geletara mendar manushke mule. Γνωρίζω πολλούς ανθρώπους που φύγανε από τη ζωή, I pastoruria. είτε και ποιμένες ακόμα. Akanasio marimos. Σήμερα ήρθε πιο ελευθερία λίγο. O Putin e Ucrania. Ke marenpe. Υπάρχουν πολλές φορές, τώρα ήρθαν οι πολέμοι, ήρθαν οι συγχύσεις. E Russia e Ucrania. Η Ρωσία με την Ουκρανία. Ale manush diken. Οι άνθρωποι κοιτάνε Sojal pe τι anelumia. γίνεται στον κόσμο. Le manush daran. Οι άνθρωποι φοβούνται. Le manush chimajanen sote keren. Οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι θα έρθει άλλο. Numa penele Biblia. Αλλά ο Λόγος του Θεού λέει, Nadaran. μη φοβάσαι. Ke kadala bucha tu bulte aven. Όταν βλέπεις όλα αυτά να γίνονται, Vazen tu maroshero. ύψωσε το κεφάλι Ke σου. mesi tava palatumende. Γιατί έρχομαι να σας παραλάβω. Numa kamavte davduma padikimos. Μην κοίτα, πρέπει να έχουμε καινούργια όραση. Kaile la kala kangeriake. Πού είναι τα μάτια της Εκκλησίας? Kaile akale pastoronge. Πού είναι τα μάτια των ποιμένων? Kaile Τι βλέπω? akale kretianonge. Πού είναι τα μάτια των χριστιανών? Τι βλέπουν? Tu bulta vela menyek dikimos. Πρέπει να δούμε ένα πράγμα όλοι. Tu mensa ginas ek verso. Όλοι μαζί. Alleluia. Αλληλούια. Ginas ano psalmo. Io. Lentu mare Bibli. Psalmo 7 vardește trin. Στο Ψαλμό 73, Verso de Shushov. 26 εδάφιο, Alleluia. 7 vardește trin. Verso de Shushov. Ok, gin tu, Vasili. Canada Magindo. ατώνησε η σάρκα μου και η καρδιά μου. Ο Θεός όμως είναι η δύναμη της καρδιάς μου. Η μερίδα στον αιώνα. Και η μερίδα στον αιώνα. Αμέν. O parimos kergilobaro kamreaka. Jiponjav par paranokelle devlesko. Αυτό που χρειάζεται είναι να δούμε ξανά, να ξαναπάμε στο σπίτι του Θεού. Kodoginen tume. Kodoginen von. Το Halleluja. διαβάσαμε αυτό όλοι. Amen. Amen.
τους έχω του Σπύρο φίλο εδώ. Αλληλούια. Μπορείς να το διαβάσεις, αδερφέ μου. Μήπως το διαβάσετε εσείς από το Βάμβα, γιατί εγώ έχω την άλλη γραφή. Εντάξει, τόνισε εισάξουν και η καρδία μου, αλλά ο Θεός μου είναι η δύναμη της καρδίας μου και η μερίσμη στον αιώνα. Αμήν. Amen. Αμήν. Alléluia. Ok. Tu volte ginas, kemotsol o azaf. Vobushol azaf. Αζάφ σωσί. Jo. Anavji do visko. Αδάμ. Jo. Na azaf. Ασάφ. Aimotsol kanadama gindo Όταν ο Θεός έδωσε στον Ασάφ αυτή τη σκέψη, tera sharamugo problemo ότι όπου υπήρχαν τα προβλήματα, kamore aka τα μάτια μας si truno. δεν έβλεπαν καθαρά, Chi aresav. δεν πρόσεχαν, Mamotsol jiponchigele manokelle devlesko. γιατί δεν πηγαίναμε στο σπίτι του Θεού. Amen. Amen. Kamne maso Γιώργο te hojille devles. Ο αδερφός ο Γιώργος ο Σίσκος να προσευχηθεί Amen. για το λόγο. Sai pena savore amen. Μπορούμε να πούμε όλοι αμήν. Motsole vorbale devleski. Λέω ο λόγος του Θεού, Te si ke chiak dikel mishto. τα μάτια μας πρέπει να προσέχουν σωστά Chostatolo mishto. για να είναι το σώμα μας σωστά. Numa te si ke chiak chi dikel mishto. Αν τα μάτια μας δεν βλέπει σωστά, Chostato nai mishto. το σώμα μας δεν θα είναι σωστό. E Biblia motsol ke eyak. Ο λόγος του Θεού λέει ότι Si evediara le statoski. καθώς κοιτάμε στον ουρανό, αυτός είναι το φως της ζωής μας. Kana ekjuvli. Μια γυναίκα, Dikel ke la corrompel. όταν βλέπει τον άντρα της να πίνει Que la koshavle el droga. και το γιος της να πίνει ναρκωτικά, Kana dikel ke el. Oh là là. και όταν τα βλέπει όλα αυτά λέει πω και έρχεται πόνος πάνω στις άλλες. Nai mishto. Δεν είναι το σώμα μας εντάξει υγιές. Numa kana dikel ke la ki familia mishto. Όταν βλέπουμε την οικογένειά μας ότι είναι Voi καλά si mishto. και εγώ τότε είμαι χαρούμενος, είμαι καλά. Eyak tu bultavela la kodikimos. Τα μάτια μας πρέπει να βλέπουν ωραία πράγματα. Ai Biblia motsol ke o azaf. Ο λόγος του Θεού μας λέει ότι ο Ασάφ Sas es problemo. είχε πολλά προβλήματα. Ai sas ek baro problemo. Είχε μεγάλο πρόβλημα. Ai penela sarte kerav devla. Τι να κάνω, Θεέ μου. Le manouche, le nasoul, le biboldej en anglais. Οι άνθρωποι φεύγουν, δεν πάνε μπροστά. Le manouche, la lumia ke mishtole. Οι άνθρωποι του κόσμου είναι εντάξει. Ai medik sarsim. Κοίτα εγώ πως είμαι. Ai motsol Canada magindo. Όταν έρχεται αυτή η σκέψη, Kamure aka. τότε τα μάτια μου Chi aresav. δεν βλέπει ωραία πράγματα. Ai amesam kadia. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που σήμερα είμαστε έτσι. Kanasia marishe pel draba. Όταν βλέπουμε και πίνουμε τα χάπια, Kanasia marohom popimos. όταν βλέπουμε τον άντρα μας να πίνει, Kanamana elove. όταν δεν έχουμε λεφτά, Kanasia men problemo le rebarenza. όταν έχουμε πολλά προβλήματα, Kanasia men problemo le shavenza. όταν έχουμε προβλήματα με τα παιδιά μας, Kanasia men problemo la όταν kangriasa. υπάρχει προβλήματα στην εκκλησία, Dasa men gindo. έρχονται οι σκέψεις Apenas sarte keras. και λέμε τι να κάνω, Kaite jav. πού να πάω, Conte ποιος jutilma. θα με βοηθήσει. Akanavel bud Και gindo. όταν έρχονται πολλές σκέψεις, Katse. εδώ Tachol. μετά μας πιάνει πονοκέφαλο. I see problema. Έχουμε πολλά στο κεφάλι μας, Numai kangerile Christoski. αλλά η εκκλησία του Ιησού Χριστού Voi chikerel buchile sheresa. δεν πρέπει να έχουμε το νου που Numa μας φορτώνει ο kerel Θεός, buchila borbasa. αλλά να έχουμε μέσα μας τον Λόγο του Θεού, La biblasa. μέσα να ζει ο Λόγος του Θεού μέσα O μας. manushka trailane peskeginduria. Οι άνθρωποι που ζουν
με τη σκέψη του κόσμου, Janes Motsol. ξέρετε τι λέει? Oh, Chima Janka Kangiri. Δεν θα ξαναπάω εκκλησία. Oh, Chima Lamuro Culto. Δεν θα ξαναμιλήσω. Oh, Chima Rujima. Δεν θα ξαναπροσευχηθώ. Oh, Chima Kamavte Tamane Changende. Δεν θα ξαναγονατίσω. O Gindo Sikodo. Αυτές είναι οι σκέψεις που φέρνει. Numai Biblia Motsol. Αλλά ο λόγος λέει, Rujisavo Nechisoba. όταν πας στο δωμάτιο σου να προσευχηθείς Vas de Chivas Karingo τα Cheri. χέρια σου. Ai Butivaro Truna Velka Mariaka. Όταν έρχονται πολλά πράγματα στα μάτια μας, Ai Avilana Jes. σήμερα Choilo Paro. η καρδιά μας κουράζεται. Chogindo Paro. Η σκέψη μας κουράζεται. Chima Janes Sartekeres. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Kadia Bud Gindura Situ. Οι σκέψεις που έρχονται μέσα μας, Pes Drabate Soves. μετά μας φέρνει να πάμε στα χάπια για να κοιμηθούμε. Pes Pimos. Θα πιούμε ποτό για να κοιμηθούμε. Halantu Savorenza. Θα έχουμε πολλά προβλήματα με τους άλλους. Chisan Mishtoane Chibuchi. Δεν θα είμαστε καλά όλοι μαζί, ακόμα και στην εργασία. Τσόσταν la televisiono. Θα είμαστε κολλημένοι σε μία τηλεόραση. Oh, Marenpe. Πέθανε. Manai Bucha. Δεν υπάρχει δουλειά. Manai Love. Δεν υπάρχει χρήματα. Sarkeras. Τι να κάνω. Kaitejav. Πού να πάω. Mamutsole Bibla. Αλλά ο λόγος λέει, Και ο Αζάφ. ο Ασάφ Γελόανε Καγκυρί. πήγε στην εκκλησία. Έκανα γελόανε Και Καγκυρί. όταν πήγε στην εκκλησία Δάλε Σαντούμα Οδέλ. και του μίλησε ο Θεός, Αιατζές Οδέλ δελ του Σαντούμα. ο Θεός σήμερα σου μιλάει Αιπένελ του και Νάδαρα. και σου λέει μη φοβάσαι. Και με συμπτούσα. Εγώ είμαι μαζί σου. Με τσιμεκλέμ του. Εγώ σε βλέπω. Με δαβ του Σαντούμα. Εγώ σου δίνω ένα λόγο. Ο Κρίστος συζουβιντό. Ο Ιησούς Χριστός είναι ζωντανός. Αλληλούια. Ο Αλληλούια. Κρίστον Άιαν ο Γκίντο. Όταν ο Ιησούς Χριστός είναι στις σκέψεις μας, στο Νόμα μυαλό ο μας, Κρίστολο άνοηρο. να έρθει μέσα στην καρδιά μας. Δεν φτάνει να είναι μόνο στις σκέψεις μας, αλλά φτάνει να είναι μέσα στην καρδιά μας. Μα μπουτί βαρδικές. Πολλά πράγματα βλέπουμε. Απενές σωσταρ μου εγώ να είναι κρετιάνο. Άμα ο άντρας μου δεν είναι χριστιανός, η γυναίκα μου. Σωσταρ μου γιγομλή να είναι κρετιάνκα. Η γυναίκα μου δεν είναι χριστιανή. Σωσταρ μου γεσαβέ να είναι κρετιάνο ρε. Τα παιδιά μου δεν είναι χριστιανοί. Τι να κάνω. Σωσταρ μου γιφαμέλια τσιαβέν καντέλ. Η δικιά μου οικογένεια δεν έρχεται στο Θεό. Απενές και σώστε. Και λέμε, γιατί. Αεροβές. Και κλαίμε. Δουκαδόσαν. Πονάμε. Δουκαδίσαν. Πονάς. Πενές σωσταρ μου γιφαμέλια τσιαβέν καντέλ. Γιατί η δικιά μου οικογένεια δεν έρχεται στο Θεό. Σωσταρ μου γιφαμέλια λάνε λούμια. Γιατί η δικιά μου οικογένεια να είναι στον κόσμο. Καμάυτε πεναύτο και βαρεσό. Αυτό που θέλω να σας πω. Αν ο Ιζάια. Στον Ισαΐα. Εζάια. Στον Ισαΐα. Στάρβαρδε σταγέκ. 41. Βέρσο δεσ. Εδάφιο 10. Οδέλ Μοτσόλ. Ο Θεός λέει, Νάδαρα μη φοβάσαι, και με συμπτούσα. εγώ είμαι μαζί σου. Να με ξεακάτε δαράν Εγώ δεν σου έδωσα μάτια για να φοβάσαι, και με συμπτσοδέλ. γιατί εγώ είμαι ο Θεός σου. Αλληλούια. Αλληλούια. Να με ξεακάτε δαράν. Δεν σου έδωσα μάτια για να φοβάσαι. Να με ξεακάτα βελδάρ Δεν σου έδωσα μάτια για να έρχονται φόβοι, και με συμπτούσα. γιατί εγώ είμαι μαζί σου. Si tu manushka rugin pe but bersh. Είσαι ένας άνθρωπος που προσεύχεσαι πολλά χρόνια, Ai ci parugion lengi familia. αλλά δεν βλέπεις ότι δεν σώζεται η οικογένειά σου. Ai ci mecamente rugin. Αλλά πολλές φορές δεν θέλεις να Che ξαναπροσευχηθείς, diken che lengi familia ci γιατί parugion. βλέπεις την οικογένειά σου ότι Che δεν lengi έρχεται. situation a ci parugion. Γιατί βλέπεις ότι δεν γίνεται κάποια αλλαγή. Ma penel tu che odela jes. Σήμερα αυτό που θέλω να σου πω, Te navel dara ne ceaka. να μην έρθει φόβο στα μάτια σου, Che odello amenza. γιατί ο Θεός είναι μαζί μας. Odello amenza. Ο Θεός είναι μαζί μας. Alleluia. Αλληλούια. Amen. Αμέν. Amen. Mozzole vorbale devleski. Ο λόγος του Θεού λέει, Canasasso Adamo a Eva. όταν ο Αδάμ και η Εύα, Hanno jardin d'Eden. Hanno giardino. όταν ήταν στο παράδεισο, Penellenghe odel. τους είπε ο Θεός, Adamo. Αδάμ, Chasa anasale cregi le frutti che si cazze. όλα από αυτά τα δέντρα μπορείς να φας. Che si cazze.
Όλα από αυτά μπορείς να φας. Μα καναζάσα κακουτσά κράνζα, Όταν πας εκείνο το δέντρο, τενάζας μη τρως και ο τζέσκα ζάσα, την ώρα που θα φας. αϊτεχάσα, Καθώς θα το φας, μερέσα. θα πεθάνεις. Ο Δέλμοτσολ, Ο Θεός είπε, κατσέζα, από εδώ πήγαινε, μα κατσέ, από εδώ όχι, νάζα. μη πας. Ο Δέλ σικαβέλ, Ο Θεός σου λέει να πας από εδώ. ο Ιησούς Σαμαρό, Ο δικός μας Χριστός πενέλα μεγγατζές, μας λέει σήμερα, κατσέζα, από εδώ πήγαινε, Αι, κατσέ, από νάζα. εκεί μη πας. και του μπούλτε δικές. Γιατί εσύ βλέπεις. Οκ. Οκ. Εντάξει. Ο Αδάμ ο Εύα, Ο Αδάμ και η Εύα. του μπούλας τεζάν, Βλέπουμε ότι πήγε, και ο Δέλ πενάλεγγε τεζάν. γιατί αν ο Θεός που τους μίλησε, αν πηγαίνανε εκεί που τους είπε ο Θεός, Μάμολα σι παπάι, α, τι ωραίο φρούτο, μάμολα σι πέσα, α, τι ωραία γεύση, τσέλα σοό. πω, τι ωραία αισθάνομαι. No, Δεν είπε αυτό. τσίγελε. Δεν πήγαιναν από εκεί. Ο Δέλ πενάλεγγε τεζάν, Ο Θεός είπε να φας από αυτά τα φρούτα βον τσίζαν. και αυτοί δεν πήγαν από εκεί. Εύα, Η Εύα καμέλ τεζάλ, ήθελε και ο Δέλ πεντάτε νάζαλ. και η Εύα ήθελε να πάει εκεί που ο Θεός είπε να μην πάνε. Αι σι μπουτ μανούσα τζεσκαδιά. Υπάρχουν σήμερα τέτοιοι άνθρωποι πάρα πολλοί Πενέλεγγε ο Ιησούς ζάκατσε, και ο Θεός μας λέει να πάμε από εδώ και εμείς λέμε όχι αι Ιησού. πενέλεγγε νάζα ανελούμια, Ο Θεός μας λέει μην πας στον κόσμο βον τζαν ανελούμια. και πάμε στον κόσμο. Σώστε, Γιατί, σώστε. γιατί, Σου είναι μισθό. ακούστε με λίγο καλά. Εύα, Η Εύα ζάλκα κράνζα. πήγε στο δέντρο. Πεκράνζα ασύ ο σαπ. Εκεί στο δέντρο ήταν το φίδι. Α, οκ. Ανακοντώ πέντα ο Δέλ τενάζα. Α, γι' αυτό είπε ο Θεός να μην πάω, παιδί ήταν το φίδι. Ζανέ σώστα πενέλαμε ο Ιησούς νάζα Ξέρετε γιατί μας λέει ο Θεός να μην πάμε ο Ιησούς? και κοτσέσι ο σαπ. Γιατί νομίζουμε ότι εκεί είναι το φίδι. Κοτσέσι ο δουσμάνο. Και νομίζουμε ότι εκεί είναι ο εχθρός. Ασούν μισθό. Ακούστε καλά. Εύα νοτσό. Η Εύα είπε, Φεντάμε ο Δέλ τενάχας. α, ο Θεός μου είπε να μην φάω. Και τεχάσαμε ράς. Άμα φάω, εγώ θα πεθάνω. Α, ο σαπ πενέλ. Το φίδι είπε, Νο, σάιχας. όχι, δεν θα πεθάνεις. Και του μαριακά που τέτοιον. Τότε τα μάτια σου θα ανοίξουν. Νάι προβλέμο. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Νάτα ρακάντσι. Μη φοβάσαι. Νάι προβλήμα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ο Δέλ νοτσόλ. Ο Θεός είπε, Να μπιτσιν ντρογά. μας λέει να μην πιούμε ναρκωτικά. Α, ο σαπ νοτσόλ. Το φίδι μας λέει, Μπιτσιν ντρογά. πλήρωσε Του μπουρτεχάς. και να δοκιμάσει να δεις τι ωραία είναι. Του μπουρτεβουραβείς του. Θα αισθάνεσαι ωραία. Του μπουρτουματούρα. Θα έχεις ωραία αυτοκίνητα. Ο σαπ Το φίδι κόντρα λο ποντέρ. πάει κόντρα στον Θεό. Ασούν σο πενέλε βίβλα. Ακούστε τι λέει ο λόγος. Εύα. Η Εύα Ιχά και εκράζα. είδε το δέντρο, Σουκά. ήταν ωραίο. Αι του μπούλα στεχάσε φρούτα. Ήθελε να πάρει και να φάει από αυτό το φρούτο. Ασουνέν. Ακούστε, Χελούμια. ο κόσμος Καμέστε σικαβέλ. μας ανοίγει τα μάτια για να τα δούμε ωραία. Και σωσίλατε σήμα ελασσό καταροντέλ. Σου λέει στον κόσμο είναι καλύτερα παρά στον Θεό. Να. Όχι. Λα. Πάρε Ντάκα πεσκογόμ. και έδωσε στον άντρα της Χαλέ. και έφαγε Αι κερδέ μπεζέχ. και έγινε αμαρτία στη ζωή του. Αι παλαλέγκο μπεζέχ. Και όταν ήρθε η Ο αμαρτία μπεζέχ αβίλω ανελούμια. και η αμαρτία ήρθε στον κόσμο, Αι βίβλα μοτσόλ και ο λόγος σάβογε του σάμας Θεού μπεζεχαλέ. λέει, είμαστε αμαρτωλοί. Που σάβ του μένταρ. Εκάνγερη καταρεατένα. Η εκκλησία της Αθήνας, Ο Αδάμ ο Αέβα. ο Αδάμ και η Εύα, Τεγγελινό κοτσέκια πεντάλεγγε ο Δέλ. άμα άκουγε αυτά που έλεγε ο Θεός, Σας τε κερέν μπεζέχ. θα υπήρχε αμαρτία. Που σάβ του μένταρ. Θα υπήρχε αμαρτία αν ο Αδάμ και η Εύα ακούγανε τον Θεό, στο Λόγο του Θεού. No. No. Τεγγελινό και πεντάλεγγε ο Δέλ. Να στε κερέν μπεζέχ.
Αν εμείς υπακούμε το Λόγο του Θεού, δεν θα υπάρχει αμαρτία στη ζωή μας. Μα και αγγελέ κοτσέ και πεντάλεγκοντέλ τενάζαν. Όταν εμείς δεν ακούμε και πάμε εκεί που εμείς θέλουμε να πάμε, τότε γίνεται αμαρτία. Ανακοντό αγγες Σήμερα αυτό που θέλω να πω, του μπούνα μαρεακά τα μάτια σου τε δικέν να κοιτάει και ετράντελα μενοντέλ. στον δρόμο του Θεού, αυτό που λέει ο Θεός. Και ο δέλ μοτσόλα μενγεζάκατσε. Ο Θεός μας λέει θα πάμε από εδώ. Ανακοντό πενέλε Μπίμπλα, Αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού, αν ο Εβραία δε σουδούι, στους Εβραίους 12, βέρσο δούι, εδάφιο 2, του μαρεακά τα μάτια σου τε αβέν πο Κρίστο. να κοιτάξει πάνω στον Ιησού Χριστό, Τε δικέν πο Κρίστο. να κοιτάς τον Ιησού Χριστό. Πενέλε Μπίμπλα τε να δικές πε τσατσί, Μην κοιτάς, κοίτας την αλήθεια. τε να δικές πε στίνγο, Μην κοιτάς δεξιά, μην κοιτάς αριστερά. νούμα τε δικές πο Κρίστο. Να κοιτάξεις μόνο στον Χριστό. Αϊζι πονγκόδι δικές από Κρίστο, Όταν κοιτάμε στον Ιησού Χριστό, πο μπεζέρ τσι δικές, δεν κοιτάμε στην αμαρτία, πελούμια τσι δεν κοιτάμε δικές, στον κόσμο, νούμα δικές πο Κρίστο. αλλά κοιτάμε τον Ιησού Χριστό. Αλληλούια. Αλληλούια. Καμάφτε πουσάβ πάλι του μένταρ. Θέλω να σας πω κάτι. Καί δικέν μωρεακά. Πού κοιτάνε τα μάτια μας? Του με δικέν πεμάντε. Εσείς κοιτάτε εμάς. Καί δικέν μωρεακά. Τα μάτια μας πού πρέπει να... Κοιτάξτε πού κοιτάνε τα μάτια μου. Οπρέ, Κοιτάνε πάνω. οκ. Μωρεακά δικέν οπρέ. Τα μάτια μας πρέπει να κοιτάνε πάνω. Ατε δικένα μωρεακά οπρέ, Όταν τα μάτια μας κοιτάνε πάνω, σάι πενάβτου μέγε σωσίτελε. δεν βλέπουμε τι γίνεται κάτω. Νο. Δεν βλέπουμε τι γίνεται Και κάτω. μωρεακά δικέν οπρέ. Γιατί τα μάτια μας κοιτάνε πάνω. Ate δικένα μωρεακά οπρέ, Όταν τα μάτια μας κοιτάνε πάνω, πενάβτου μέγε σωσί οπρέ. βλέπουμε τι γίνεται πάνω. Σι βεδιάρα, Βλέπουμε το φως. σι λάμπορια, Βλέπουμε τα φώτα. σι σαρδεσά κατά σι καβέν σωσί. Βλέπουμε τι είναι πάνω, τι κοιτάμε και πάνω. Αναστεί πενάβτου και σωσίτελε. Δεν μας ενδιαφέρει τι γίνεται εδώ κάτω. Ζιπονγκόδι δικάβα οπρέ, Όταν κοιτάμε πάνω, πενάβα του και σωσί οπρέ. και θέλουμε να δούμε τι συμβαίνει πάνω. Και μωρεακά δικέν, Γιατί τα μάτια μας κοιτάνε. ακαδικέν οπρέ, Όταν κοιτάμε πάνω, με πενάψα σωσί κατσέ. εγώ δεν ενδιαφέρομαι τι γίνεται εδώ. Οκ, Το καταλάβαμε? τε δικέσα οπρέ, Αυτό που χρειάζεται να κοιτάμε πάνω. σι τε μοτσό σωσί οπρέ. Και θα μιλάμε και θα λέμε τι γίνεται πάνω. Δίκ πεμάντε. Κοίτα επάνω. Τε κεράβα κανά καδιά. Κοιτάξτε, κοιτάω έτσι. Απ, Τώρα κοιτάω και έτσι. ακανά δικά πετουμέντε. Όλους σας κοιτάω όλους μαζί. Ακαδικά πετουμέντε, Αφού σας κοιτάω όλους, δαυδούμα πατουμέντε. θα λέω για εσάς. Θα μιλάω πάντα για εσάς. Δεν θα μιλάω για πάνω. Σίλες γάτ παρνό, Α, κοίτα τι που κάμισο άσπρο φοράει αυτός. σίλες κραβάτα ζέλενο. Α, μια πράσινη γραβάτα. Σίλα σπέντσο παρνό, Α, μια μπλούζα άσπρη. σίλες γάτ λουλουτζά. Α, ένα πουκάμισο με λουλούδια. Δικάβα σοπρέ, Όταν κοιτάμε πάνω, δάβας δούμα πασοσί οπρέ, κοιτάμε, βλέπουμε και θέλουμε να δώσουμε τι γίνεται δικα πάνω. πετουμέντε, Και όταν είμαστε, κοιτάμε πάνω σας δαυδούμα πατουμέντε. και θα μιλάμε πάντα για σας. Καμέστε ζανές, Θέλω να καταλάβετε καελέτσεακά, τα μάτια μας που κοιτάνε. ασούντου σαρτές δούμα. Ακούστε και να προσέξουμε. Αμέν. Αμέν. Και τεσίτσεακά οπρέ, Τα μάτια μας πρέπει να είναι πάνω. δέσα δούμα πασοσί οπρέ, Και θα μιλάμε πάντα τα θαυμαστά πράγματα που γίνονται πάνω. μα τεσίτσεακά πελμανούς, Όταν κοιτάμε πάνω στους ανθρώπους, δέσα δούμα παλμανούς. θα μιλάμε πάντα και θα προσέχουμε τους ανθρώπους. Τι Δι- κάνει ο καθένας. Καμέ ζανές σαρκοβλιόλε καγγερί, Όταν, καναμανάι λαζόρ, όταν δεν βλέπουμε ότι δεν υπάρχει δύναμη στις εκκλησίες, με καντικάβα σοπρέ. εμείς πρέπει να προσέξουμε ότι πρέπει να κοιτάξουμε πάνω στον ουρανό. Τσίπιλεμ πιμός, Δεν θα πιούμε, τσίλεμ δρογά, δεν θα πάρουμε ναρκωτικά, τσίκελδεμ, δεν θα χορέψουμε. φέρντι, Το μόνο, μουρεακά, τα μάτια μας βουλιστέ.
Όταν κοιτάξουν κάτω όλα αυτά θα έρθουν πάνω μας. Ακανατσιακά βουλιέν πατσερί, Όταν κοιτάμε στους ουρανούς, δικέν πελμανούς. δεν θα κοιτάμε στους ανθρώπους. Ακαναδικέν πελμανούς, Όταν κοιτάμε στους ανθρώπους, πόρμε δικέν πεπού. κοιτάμε κάτω στα υπήγεια. Ακαναδικές πεπού, Όταν κοιτάμε κάτω στα υπήγεια, καμέστερόντες σουνακάι, ψάχνουμε να βρούμε θησαυρό μέσα στη γη. καμέστερόντες λοβέι, Ψάχνουμε να ψάξουμε λεφτά, να βρούμε λεφτά. καμέστερόντες δε σουκαριμάτα λαλουμιάκε. Κοιτάμε τι όμορφα πράγματα έχει ο κόσμος και ψάχνουμε. Εκαγγελί, Η Εκκλησία του εκριστόσκι, Χριστού νάι αρκεολογία. δεν είμαστε αρχαιολόγοι να ψάχνουμε να σκάψουμε κάτω. Επού, Να ψάξουμε κάτω στη γη για να βρούμε πράγματα. Να ψάξουμε να βρούμε χρυσά πράγματα μέσα, να σκάψουμε με τα χέρια μας. Εκαγγελίλε Χριστόσκι τσίτικελ πεπού. Η Εκκλησία του Ιησού Χριστού δεν πρέπει πλέον να Εκαγγελί κοιτάει κάτω. δικέλ ποτσέρι. Πρέπει να κοιτάει στους ουρανούς. Αλληλούια. Αλληλούια. Εκαγγελί δικέλ ποτσέρι. Η Εκκλησία πρέπει να κοιτάει στους ουρανούς. Μπουτ Χριστιανού Πολλοί ρεατζές. χριστιανοί Δικέμπο παστόρι. κοιτάνε στο πειμένα. Τσι αβερμάντε. Α, δεν ήρθε στο σπίτι μου. Τσι πουσέντε χαλέ. Α, δεν βλέπω ότι δεν έχουμε να φάμε. Τσι πουσέμαντα τεσίλ μισό. Α, δεν μας πήρε ένα τηλέφωνο να δούμε αν είμαστε καλά. Άριο παστόρι. Δεν είναι ο πειμένας. Δίκα τσα κριτιάνκα. Όλοι οι χριστιανοί αυτό κάνουμε. Δίκα και παπούτσι. Ω, τι ωραίο παπούτσι έχει. Δίκα και μπάλ. Τι ωραία μαλλιά. Δίξαρ βουραβέλπε. Κοίτα τι γίνεται. Αι δίκα κο. Κοίτα αυτόν. Ήβα βέλκα καγγερί. Δεν ήρθε στην εκκλησία πως ήρθε. Ήρθε πιωμένος. Φελέ. Χόρεψε. Αι αβέλ πορ με κατσέ. Και ήρθε πάλι εδώ στην Αι εκκλησία. μάδελ πεσκευάς. Και ψώνει τα χέρια του. Καδώσει καναδικάς πε μανούς. Αυτό είναι η κρίση των ανθρώπων που κάνει στους ανθρώπους. Αι καναδικές πελμανούς. Όταν κοιτάμε στους ανθρώπους, Τούτε κερέ. Σαν έσω κερές. καταλαβαίνετε τι κάνουμε. Ψιφυρίζουμε ένας με τον άλλον για τους άλλους. Αυτός έκανε αυτό, αυτός έκανε αυτό, αυτός έκανε αυτό, ο άλλος έκανε αυτό. Μανάι Φωνόμαστε. ουτζιμώσανε τσοκέρ. Μετά φεύγει η προσευχή από τα Και σπίτια δες μας. δούμα παλμανούς. Γιατί μιλάμε συνέχεια ένας για τον άλλον. Μανάι τσιακά ποτσέρι. Γιατί τα μάτια μας έχει απομακρυνθεί από τον ουρανό. Σαν έσω πενέλο αμπεράτο Δαβίδ. Ξέρετε τι είπε ο βασιλιάς Δαβίδ. Βάζδα μουρειακά καριγκοτσέρι. Τα μάτια μου κοιτάνε στους ουρανούς. Και κοτσάρα βέλμανταρεζόρ. Γιατί από εκεί έρχεται η δύναμη. Βίβλα μοτσόλκα να βάζδα μουρειακά καριγκοντέλ. Όταν ο λόγος του Θεού λέει ότι τα μάτια μας πρέπει να κοιτάνε μόνο στο Θεό, Μουγοηλό σύρα του είμαι. τότε η καρδιά μου είναι χαρούμενη. Αλληλούια. Αλληλούια. Του μπουρτελάσα μενσάμα. Όλοι μας πρέπει να προσέξουμε. Τσι του μπουρτα βέλε λούμια νεκαγγερί. Να μην βάζουμε τον κόσμο μέσα στην εκκλησία. Να. Δεν είναι ωραίο. Να. Όχι. Ατζέσα μαρε χριστιανουριά. Πολλοί χριστιανοί Λένε παραχόδο. θα πάρουμε το καράβι και θα φύγουμε. Αιζάν κρουαζιέρα. Να πάμε μια ωραία όμορφη κρουαζιέρα. Τσιγάρα νομούι. Να έχουμε τα τσιγάρα στο στόμα μας. Αιλάς μπαρβάλ. Και να ζούμε μια πλούσια ζωή. Σαρεμανούς λαλουμιάκε. Όπως ζει ο κόσμος. Να. Όχι. Εκκριτιάνο. Οι χριστιανοί Να στήζα λανελούμια. δεν πρέπει να πάμε στον κόσμο. Να Εκκριτιάνο. ζούμε σαν τον κόσμο. Πεσέρανε βεδιάρα λεδεβλέστη. Εμείς πρέπει να καθίσουμε στο φως του Κυρίου. Εκκαγγερί τσίζα λανελούμια. Η Εκκλησία δεν πρέπει να πάει στον κόσμο. Νουμανέλο τράιο λαλουμιάκε. Να μην ζούμε όπως ζει ο κόσμος. Κάιλε τσεακά. Πού είναι τα μάτια μας? Ποσουνακάι. Στο χρυσό, Πελμπιλιάντουρια. στα πράγματα που είναι κρυμμένα, Ολόγ. στην αρχαιολογία, στα λεφτά. Σι χριστιανού ρεατζές. Σήμερα πολλοί χριστιανοί Σι λεκέρ. στο σπίτι Σι λεματούρα. θέλουν ένα σπίτι καλό, ένα αυτοκίνητο καλό, Σι λετσάν. να κοιμούνται καλά, Σι λεμαγού. να φάνε ωραία πράγματα, Σι λεγκαντά. να ντυθούν ωραία. Αι βουστέλ. Και όταν σηκωνόμαστε, Σαν έσω πένελε δεβλεσκέ. ξέρετε τι λέει ο Θεός? Μένα ημανοβέ. Μα εγώ...
Να είμαι αλοβέ. Μα και μετά λέμε, α, πού είναι τα λεφτά μου, δεν έχω, Θεέ μου, λεφτά, τελειώσανε. Τσογογόσιμ. Ω, φτωχός είμαι. Σωσταρμέ να είμαι αμπαρβαλιμός. Γιατί δεν έχουμε πλούτη και εμείς όπως έχει ο άλλος. Σιμπούτ κριτιάνου ρε ατζές. Σήμερα πολλοί χριστιανοί λένε, Και καμέν λε δευλές. αν μ' αγαπούσε ο Θεός, Φέρδι παλασοσίλες. θα είχα και λεφτά. Να. Όχι, Να. όχι, όχι. Με μου γοντάτ. Ο πατέρας μου Καμάβλες. μ' αγαπούσε. Ο Νίβαρ πενάβα στάτε. Και είπα, πατέρα, Δεν μα πάμε τεσέρο. δώσ' μου και εμένα 50 ευρώ. Ζάφταρ μου ρεκοπαρέντσα. Να πάω για να πάω... Αι μου γοντάτ μου τσόλας μαγκέ. Να είμαι. Εγώ δεν έχω. Οκ, σάμε καμαβάζες και μου γοντάτσι. Ναι, ο πατέρας μου είναι πάλι τον αγαπάω. Ναι, είπα εντάξει. Ο Νίβαρ τελάσμα. Όταν δεν είχε να μου Ο δώσει. Νίβαρ τσι τελάσμα. Και όταν μου δίνει και όταν δεν μου δίνει, πάλι ο πατέρας μου είναι και πρέπει να τον αγαπάω. Σιμπούτ μανούσατζες. Σήμερα πολλοί άνθρωποι, Κανα τσι del leodel so καμέν. όταν βλέπουμε ότι ο Θεός δεν δίνει κάτι, λέμε ο Θεός δεν μας αγαπάει. Ζάνταρα να καγκρί. Πήγαινε στην εκκλησία. Ζάνταρα να γουτζιμός. Πήγαινε στην προσευχή. Ο del μαντσιάσονελ. Ο Θεός θα μας ακούσει. Ε καγκρί. Η εκκλησία. Τσι καμέν λε δευλές παλασοσίλες. Η εκκλησία δεν πρέπει να αγαπάει τον Θεό για τα χρήματα και για τις ανάγκες. Καμέν λε δευλές παλασοσίβο. Να αγαπήσουμε τον Θεό για αυτό που έκανε στη ζωή μας. Ο Ιησούς Χριστό. Ο Ιησούς Χριστός. Βόσι ο παρβαλιμός. Αυτός είναι τα πλούτη μας. Βόσι ευεδιάρα. Αυτός είναι το φως μας μέσα στον κόσμο. Αμέν. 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 Αλληλούια. Αλληλούια. Ζάσαν λέγ Να μινίτο. πάμε μπροστά, ο Θεός να μας ευλογεί. Κάιλε αμαρεακά. Να προσέξουμε πού είναι τα μάτια μας. Τεσί ποτσέρι. Είναι πάνω στον ουρανό. Δαβδούμα πατσέρι. Θα μιλάμε για πράγματα του ουρανού. Ο ντελ λασό. Ο Θεός είναι καλός. Ο ντελ σαστιαρέλ. Ο Θεός σώζει. Ο ντελ καμιμός. Ο Θεός είναι αγάπη. Ο ντελ λιμπερίλ. Ο Θεός ελευθερώνει. Ο ντελ Ο σιλασό. Θεός είναι καλός. Και μουρεακά Γιατί τα δικεν μάτια ποτσέρι. μου είναι πάνω στον ουρανό. Αμέν. Αμέν. Ασούν. Ακούστε. Μπουτ καγκεριάτζες. Πολλές εκκλησίες σήμερα, Καναγουτζίνπε. όταν προσεύχομαι, Καμέν εγλώρια. Καμέν εγλώρια λε δευλέσκι. θέλουμε όλη τη δόξα του Θεού. Καμέν ειακ. Θέλουμε τη φωτιά. Δεύλα άντσι ιακ. Θεέ μου, στείλε τη φωτιά. Δεύλα άντσι γλώρια. Θεέ μου, θέλουμε τη δόξα σου. Μέζαν έσω καμάβατζες. Εγώ ξέρετε τι θέλω σήμερα. Δεύλα. Θεέ μου, Βάζ μου γοσερό. σήκωσε το κεφάλι μου Τεντικά παρπαλε ποτσέρι. να κοιτάξω πάλι στον ουρανό. Και ακανά καδιάτικα δεύλα. Γιατί περπατάω και βλέπω στα υπήγεια. Καπεπού. Κοιτάω σε αυτά τα υγιεινά πράγματα. Καπελμανούς. Κοιτάω στους ανθρώπους. Ματσίμαντικα ποτσέρι. Αλλά δεν ξανακοιτάω στους ουρανούς. Αλληλούια. Σιμανούσατζες. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι σήμερα Ανεκαγγερί. στην εκκλησία Αν λα παστόρι. που κοιτάνε στο ποιμένα. Οκ. Ωραία, είναι ωραία. εντάξει. Αμέν. Αμέν. Γεκτσάσο. Μία ώρα. Μα κανασάν αυρί. Όταν πάμε έξω, Μανάι. Να. όταν βγαίνουμε έξω, είμαστε διαφορετικοί. Δικάς πελμανούς. Κοιτάμε πάλι στους ανθρώπους. Να. Όχι. Αυρί. Του μπούνα μαρεακάτε δικέν ποτσέρι. Αυτό που χρειάζεται όταν βγαίνουμε έξω, Του μπούνα μαρεακάτε δικέν κοιτάμε ποτσέρι. πάλι στους ουρανούς. Wait a minute. Αυτό που είπε ο αδερφός, συγγνώμη, θέλω να το κάνω μια επανάληψη. Λέει, όταν είμαστε στην εκκλησία, θέλουμε να αρέσουμε μόνο στους εργάτες του Θεού στον ποιμένα και να υψώνουμε τα χέρια και να μας κοιτάει ο ποιμένας. Αλλά όταν βγαίνουμε έξω, είμαστε πάλι ίδιοι. Κοιτάμε στα υπήγεια, ψάχνουμε πάλι για τα λεφτά, μαλώνουμε με τους ανθρώπους. Αμέν. Αμήν. Αμέν. Του μπούλτε δικάς ποτσέρι. Αυτό που χρειάζεται όλοι μας να κοιτάξουμε στους ουρανούς. Πεντέλε βόρμπαλε δευλέσκι. Ο Λόγος του Θεού λέει, Αβιλό εκμανούς κορώ κα Ιησούς. ήρθε ένας τυφλός άνθρωπος Απένελες και ο Κρίστο. και είπε ο Χριστός, Σώστε αβιλάν. τι ήρθες, τι θέλεις, Εγώ μοτσόλτε πουτρές μοριακά. να ανοίξεις τα μάτια μου να δω. Αν ο Μάρκος 8 μοτσόλ καδιά. Στο Μάρκο 8 λέει, Κάνα ο Κρίστο τσοντάλε βάς που κορώ. όταν έβαλε τα χέρια πάνω στο τυφλό, Βο και ατσι δικέλας. αυτός δεν έβλεπε ποτέ. Πουτρέλες και ακά. Άνοιξε τα μάτια του Απένελες και ο Κρίστο. και είπε ο Χριστός, Σώδικες. τι βλέπεις, Χαϊβό. βλέπω
Dicam copacia, Βλέπω δέντρα να περπατάνε. cai piren. Να περπατάνε. So, Τι, copacia cai piren. δέντρα να περπατάνε. Sarta kogo dikel copacia cai piren. Ο τυφλός έβλεπε δέντρα να περπατάνε. Consi cai pendane Bibla. Τι λέει ο λόγος του Θεού? Saco copaci canales la fruta, Για κάθε δέντρο που δεν έχει καλό φρούτο, avela shindo. έρχεται και το κόβει Ashudino aneyak. και το ρίχνει στη φωτιά. Consi cai pendano psalmo. Τι λέει στο ψαλμό, Bishtetrin. σε 23. Que los are copaci anopai. Εμείς είμαστε σαν δέντρα φυτευμένα κοντά στο νερό. Odelsi cai pendakodo. Amen. Ashunen so penavtu mingi. Ακούστε, Tesi que kodo kogo dikelas copacia. όταν βλέπουμε τους ανθρώπους σαν δέντρα Te me clinó Jesu Cristo te jaltar. και ο Θεός Te me clinó Jesu Cristo te jalangle. και ο Χριστός αυτό που θέλει να κάνουμε είναι να προχωρήσουμε μπροστά. Janeso kerdino kodo kogo. Ξέρετε τι έγινε με αυτό το τυφλό? Oh, tu n'hai tu frutti. Εσύ δεν έχεις καρπό. Oh, tu ma Εσύ n'hai δεν έχεις caci. καρπό, δεν έχεις τίποτα. Tu ci san la copaci. Εσύ δεν είσαι καλό δέντρο. Na. Όχι. Janeso kerdao Jesus. Ξέρετε τι έκανε ο Ιησούς? Pale chodale vaspeleste. Πάλι έβαλε τα χέρια επάνω του. Duito data. Δεύτερη φορά. Apeneles kakana sodikes. Τώρα τι βλέπεις? Akana Τώρα dikam mishno. βλέπω σωστά. Dikam vorta. Βλέπω να είναι όλα ωραία. Apende manem roilo. Αυτό που θέλω να πω μέσα από την καρδιά μου. Cristo. Να πούμε μέσα από την καρδιά μας, Χριστέ μου. Sostar chodan le vaspeleste duvar. Γιατί, Χριστέ μου, προσευχήθηκες 2 φορές αυτόν τον άνθρωπο? Audel penamaгаnem roilo. Ο Θεός μίλησε στην καρδιά μου και μου είπε, Tu bulaste potrables ke aka. εσύ πρέπει να βλέπεις πώς κοιτάνε τα μάτια σου. Από Ιησούς, Τι σου, αντιτσολεβάς πεμάντε. Κύριε, έλα και άγγιξέ με να βλέπω τους ανθρώπους σωστά. όχι Αι τα ποτέρ δέντρα. μοριακά, Ναι, Κύριε, άνοιξε τα μάτια μου τεντικά βόρτα. για να κοιτάω σωστά. Ατζέ δι μπουτσάγετο, Αυτά τα 2 πράγματα τελειώσανε. του μπουλοδέλ, Αυτό που λέει ο Θεός, τε βάζελ πάρπαλα μαρούσερο. να πούμε στο Θεό να μας υψώσει το κεφάλι μας πάνω και να Και κοιτάμε αβέλ στον ουρανό, παλαπέσκι καγγυρί. για να μπορούμε να είμαστε στην Αι του Εκκλησία, μπουλ τεντικάς πο Ιησούς. για να μπορούμε να κοιτάξουμε τον Ιησού Χριστό. Του μπουνα μαριακά τα βεν ποτσέρι. Όταν τα μάτια μας είναι στους ουρανούς, Νάπελ μπουτσάλα λουμιάκε. δεν θα εργαζόμαστε τα πράγματα του κόσμου. Νάπελ μπουτσάλε μπεζεχέσκε. Δεν θα εργαζόμαστε για την αμαρτία. Αι του μπουλ τε μπεσάσα νογουτζιμός. Θα καθίσουμε στα γόνατα και στην προσευχή. Που σάπτου μένταρα τζες. Που σάπτου μένταρα τζες. Αυτό που χρειάζεται σήμερα. Καμέστε βάζδελο Ιησούς πάρπαλε. Θέλετε ο Κύριος να μας σηκώσει το κεφάλι μας και να κοιτάξουμε στον ουρανό. Τσεακά καρίνγκο τσέρι. Για να κοιτάμε στους ουρανούς. Και καναβάζδε σα τσεακά. Όταν μας σηκώσει το κεφάλι μας, θα κοιτάμε στον ουρανό. Τσίμα δικές πεκοδό και ντουκαδάτου. Δεν θα βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας. Πεκουκό και ανταδούμα πατούτε. Και να ακούς φωνές από αλλού. Μα τσεακά βεν από Γιατί Κρίστο. τα μάτια μας θα είναι στον Χριστό. Με καμάβατζες. Εγώ θέλω σήμερα. Τε βάζδελο Κρίστο μοριακά καρίνγκο Τα τσέρι. μάτια μου, ο Κύριος μου, να τα έχω μόνο ψηλά. Κον καμπέλατζες. Ποιος το θέλει σήμερα αυτό? Τε βάζδελο τέλες κοσερόλες και ακά καρίνγκο τσέρι. Να πούμε στον Κύριο μας να σηκώσει το κεφάλι μας και να κοιτάει στους Τε ουρανούς. δικάς πάρπαλε ποδέλ. Και να κοιτάξουμε πάλι Τε ξανά τον δικάς Θεό. πάρπαλε πελεσκιβόρμα. Να κοιτάξουμε ξανά και στο Λόγο του Θεού. Καμέλε καγγυρί. Το θέλει αυτό η Εκκλησία. Απ' τε βάζδελ πεγγοβάς. Άμα το θέλει η Εκκλησία να σηκώσουμε έτσι όπως είμαστε τα χέρια μας. Να ανασηκώσουμε το κεφάλι μας στον ουρανό. Καμέστε ποτρέλα μαριακά. Θέλετε να ανοίξει τα μάτια μας και να βλέπουμε πιο καθαρά. Τε δικάς πο Κρίστο. Για να κοιτάξουμε στον Ιησού Χριστό. Αμέν. Αμέν. Τε βουστέλ λε μανούς και βάζδε πεγγεβάς. Αυτοί που θέλουμε να σηκωθούμε όρθιοι εκεί που είμαστε. Βουστάς. Alléluia. Sim, prie le Seigneur avec moi.
Det sunt soltul minutul. Ο Θεός να ευλογεί. Αμήν. Αδερφέ μου, Χριστέ, ευχαριστούμε.